Δόξα στον Κύριο. Δόξα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω έτσι μετά από κάποιο διάστημα και είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι κοντά σας. Αμήν το θέμα. Νομίζω ότι έλαβα ένα μήνυμα από τον Κύριο έτσι να μοιραστούμε και ξέρετε δεν υπάρχει τίποτα πιο σπουδαίο από τον Άγιο Λόγο του Θεού στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό για τον Λόγο Του. Είναι το μεγαλύτερο δώρο που μας έκανε, γιατί ο Λόγος Του είναι η μόνη αλήθεια στη ζωή μας. Και είναι εγγεγραμμένο ότι δεν μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος μόνο με φυσικά πράγματα, αλλά με κάθε λόγο που δίνεται από το στόμα του Θεού. Και ξέρουμε όλοι εμείς οι αναγεννημένοι χριστιανοί ότι αυτός ο λόγος δόθηκε από το στόμα του Θεού και είναι λόγος αλήθειας και ευλογίας. Έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Για να πάμε στο κατά Μαθαίο Ευαγγέλιο, στο 8 κεφάλαιο Ήτα, να δούμε κάτι. Και θα δούμε κάποια σημεία μέσα από το Λόγο του Θεού για να αφήσουμε το Άγιο Πνεύμα να εργαστεί επάνω μας. Ματθαίος 8 κεφάλαιο Ήτα. Και όταν κατέβηκε από το βουνό, τον ακολούθησαν πολλά πλήθη. Και ξαφνικά ένας λεπρός καθώς ήρθε, τον προσκύνησε λέγοντας: «Κύριε, αν θέλεις, μπορείς να με καθαρίσεις». Και ο Ιησούς απλώνοντας το χέρι τον άγγιξε λέγοντας: «Θέλω να καθαριστείς». Και αμέσως η λέπρα του καθαρίστηκε. Και ο Ιησούς λέει σε αυτόν: «Πρόσεχε να μην το πεις σε κανέναν, αλλά πήγε να δείξει τον εαυτό στον ιερέα και πρόσφερε το δώρο που ο Μωυσής πρόσταξε για μαρτυρία σε αυτούς». Και όλοι ξέρουμε πώς ήταν οι λεπροί την εποχή του Χριστού. Ξέρετε, για αρκετές φορές πήγα σε κάποια νοσοκομεία και προσευχήθηκα για ανθρώπους που έχουν AIDS. Και όλοι ξέρουμε ότι όσοι έχουν AIDS είναι απομονωμένοι και από την κοινωνία αλλά και μέσα στα νοσοκομεία. Στα νοσοκομεία έχουν κάποιες ειδικές πτέρυγες και τους βάζουν εκεί πέρα. Έτσι ήταν και στην εποχή του Χριστού οι λεπροί. Τους βγάζαν έξω από τις πόλεις στα χωριά στις κοιλάδες των λεπρών. Και πήγε κάποιος λέει: «Κύριε, αν θέλεις, καθάρισέ με». Και τι είπε ο Χριστός? «Θέλω να καθαριστείς». Και αμέσως λέει τον άγγιξε και καθαρίστηκε ο λεπρός. Και το ερώτημα είναι σήμερα που έχουν πολλοί άνθρωποι: ο Θεός θέλει να αγγίξει τον άνθρωπο? Ο Θεός θέλει να συγχωρέσει τον άνθρωπο? Ο Θεός θέλει να καθαρίσει τον άνθρωπο? Πού είναι το θέλω του Θεού? Είναι πάνω στον Ιησού Χριστό. Και όταν εμείς σαν το λεπρό, τι έκανε ο Θεός? Πήρε αυτόν το λεπρό μέσα από την κοιλάδα, έβαλε την ιστορία του μέσα στη γραφή για να μας διδάξει κάτι. Ποιο ήταν το πνεύμα αυτού του λεπρού? Στάθηκε με προσκύνηση, με σεβασμό και λέει: «Κύριε, αν θέλεις, καθάρισέ με». Και τι είπε ο Χριστός? «Θέλω να καθαριστείς». Που σημαίνει ο Θεός ποτέ δεν είναι αδιάφορος για μία καρδιά που θέλει. Ποτέ δεν είναι αδιάφορος και δεν είναι προσωπολήπτης. Πήρε αυτόν τον λεπρό και τον έβαλε στη γραφή να μας διδάξει στάση καρδιάς. Προσκύνησε τον Ιησού. Και ξέρουμε ότι ο κάθε ένας που θα προσκυνήσει πραγματικά τον Χριστό, ο Θεός θα πει θέλω. Γιατί τι λέει στο κατά Ιωάννη 3ο κεφάλαιο? Ότι τόσο πολύ ο Θεός αγάπησε όλο τον κόσμο. Και ο Θεός δεν είναι προσωπολήπτης. Και ο Θεός πάντα θέλει. Αρκεί να έχουμε το πνεύμα του λεπρού, που είναι τι? Πνεύμα ταπείνωσης, πνεύμα προσκύνησης, πνεύμα σεβασμού, και ο Θεός με τον Χριστό θα πει θέλω. Ο Θεός με τον Χριστό θα πει θέλω. Και όταν δούμε στο κατά Ιωάννη στο 5ο κεφάλαιο, τι λέει εκεί πέρα? Έχει μια ωραία ιστορία. Υπήρχε λέει μια λίμνη, η λίμνη της Βεθεσδά, και κατέβαινε ένας άγγελος από τον ουρανό και έφερνε τη χάρη του Θεού. Και καθώς τάραζε τα νερά, ο πρώτος που έμπαινε στα ταραγμένα νερά τι έκανε? Θεραπευότανε. Αν το δούμε και έτσι με προσοχή, τι θα δούμε? Ότι ο πρώτος θεραπευότανε. Δεν θεραπευόταν ο δεύτερος, ο τρίτος, ο τέταρτος, ο πέμπτος. Ο πρώτος. Που σημαίνει τι? Ο Θεός θέλει πάντα, αλλά είναι ο Θεός του χρονισμού και έχει τη δικιά του ώρα, τη δικιά του τάξη, τη δικιά του σειρά. Και όταν εμείς έχουμε στάση προσκύνησης, τότε έρχεται η ώρα και η σειρά του Θεού στη ζωή μας. Δεν θεραπευόταν ο δεύτερος, ο τρίτος, ο τέταρτος, ο πρώτος. Που σημαίνει ο Θεός πάντα θέλει, αλλά είναι ο Θεός του χρονισμού.
Εκείνος σχεδίασε, εκείνος ετοίμασε και η στάση καρδιάς κάνει την ώρα του Θεού να έρχεται επάνω στη ζωή των ανθρώπων. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τι είναι αυτό που κάνει τον Θεό να φανερώσει την ώρα του? Είναι στάση καρδιάς. Στάση προσκύνησης. Στάση σεβασμού. Γι' αυτό και εγώ στο παρελθόν πολλές φορές ζητούσα τον Θεό, αλλά δεν γινόταν τίποτα. Όταν όμως ήρθε η ώρα του Θεού και η καρδιά μου άνοιξε, η καρδιά μου ζήτησε τον Θεό πραγματικά, τότε εκείνη ήταν η ώρα του Θεού που ο Θεός αναγέννησε τη ζωή. Και δεν υπάρχει τίποτα πιο σπουδαίο να συναντήσει ο Θεός στη ζωή μας, να φέρει την αναγέννηση και να γνωρίσουμε τον Κύριο προσωπικά στη ζωή μας. Και αυτό είναι το α και το ω στη ζωή μας. Να τον εξέρουμε προσωπικά, που σημαίνει ο Θεός πάντα θέλει. Πάντα θέλει. Και η δικιά μας η στάση, η δικιά μας η προσκύνηση, η δικιά μας η καρδιά θα κάνει την ώρα του Θεού να χτυπήσει τη χώρα μας, να χτυπήσει το λαό του, να χτυπήσει τα σπίτια μας, να χτυπήσει τη συγγένειά μας. Η δικιά μας στάση θα φέρει την ώρα του Θεού. Και όταν ο Θεός μιλήσει το λόγο του την ώρα του, όλα γίνονται. Γι' αυτό είπε ο Θεός στον Νόε, του λέει: Νόε, επειδή σε είδα δίκαιο, περπάτησες με ένα διαφορετικό πνεύμα από όλους τους ανθρώπους και έδειξες σε μένα πίστη και εμπιστοσύνη και έκανες αυτό που σου ζήτησα. Μπες μέσα στο καράβι με όλη τη συγγένειά σου, γιατί εσύ στάθηκες με ένα πνεύμα που μου άρεσε πραγματικά και ο Θεός έβαλε την οικογένειά του μέσα στην Κιβωτό και έτσι σώθηκε όλη η οικογένεια του Νόε εξαιτίας του Νόε που είχε στάση καρδιάς που ευαρέστησε πραγματικά τον Θεό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έτσι, για να πάμε λιγάκι να δούμε κάτι άλλο. Αριθμούς 21 να δούμε. Στο 21ο κεφάλαιο αριθμοί και στο 4 εδάφιο. Βρήκαμε. Αριθμοί 21, ΚΑ. Αριθμοί ΚΑ, 21 κεφάλαιο, 4 εδάφιο. Και σηκώθηκαν από το βουνό διαμέσου του δρόμου της Ερυθράς θάλασσας για να περιέλθουν στη γη του Εδόμ και ο λαός λιγοψύχησε στον δρόμο. Και ο λαός μίλησε ενάντια στον Θεό και ενάντια στον Μωυσή λέγοντας: γιατί μας ανέβασες από την Αίγυπτο για να πεθάνουμε στην έρημο, επειδή ψωμί δεν υπάρχει και νερό δεν υπάρχει και η ψυχή μας αηδίασε τούτο το ελαφρό ψωμί. Και ο Κύριος έστειλε προς το λαό τα φίδια, τα φλογερά φίδια που δάγκωναν το λαό και πολλής λαός από τον Ισραήλ πέθανε. Και καθώς ο λαός ήρθε στο Μωυσή, είπαν: αμαρτήσαμε επειδή μιλήσαμε ενάντια στον Κύριο και ενάντια σε σένα, παρακάλεσε τον Κύριο να σηκώσει τα φίδια από εμάς. Και ο Μωυσής δεήθηκε για το λαό. Και ο Κύριος είπε στο Μωυσή: φτιάξει για τον εαυτό σου ένα φλογερό φίδι και βάλ' το επάνω σε ένα ξύλο και ο κάθε ένας που θα δαγκωθεί θα κοιτάξει σε αυτό και θα ζήσει. Και ο Μωυσής έκανε ένα φίδι κάλκινο και το έβαλε πάνω σε ξύλο και αν ένα φίδι δάγκωνε κάποιον, αυτός μόλις κοίταζε στο κάλκινο φίδι ζούσε. Ο Ισραήλ βγήκε από την Αίγυπτο και στον δρόμο τι κάνανε? Ήρθαν ενάντια οι Ισραηλίτες και στο Θεό και στο Μωυσή. Κουραστήκαν από το μάνα του Θεού. Και εδώ πέρα ο λόγος του Θεού τι μας λέει? Ότι πόσο σκληρή και απατηλή είναι η φύση του ανθρώπου. Χωρίς τον Χριστό μέσα μας δεν μπορούμε να ευαρεστήσουμε τον Θεό. Δεν μπορούμε. Γιατί η φύση του ανθρώπου έχει αποτύχει ο άνθρωπος. Δεν μπορεί. Σκληρός ο άνθρωπος. Και ευχαριστούμε τον Θεό γιατί στη Νέα Διαθήκη έρχεται ο Χριστός να μπει μέσα μας. Και καθώς η δικαιοσύνη κρίση του Θεού ερχόταν επάνω στον Ισραήλ, ο Θεός τι έκανε απ' την άλλη? Έδωσε ένα μέσο χάρις. Είπε στο Μωυσή να φτιάξει ένα χάλκινο φίδι και καθώς προσέξτε τα φίδια τσιμπάγαν τους Ισραηλίτες, έπρεπε οι Ισραηλίτες τι να κάνουν? Να πάνε στο σημείο που ήταν το χάλκινο φίδι, να κοιτάξουν με πίστη, με προσοχή και τότε θεραπευόντουσαν. Ένα ερώτημα τώρα. Αν κάποιον τον τσίπαγε ένα φίδι και δεν πήγαινε στο χάλκινο φίδι και πήγαινε στην άλλη μεριά του στρατοπέδου, θα θεραπευότανε? Δεν θα θεραπευότανε. Γιατί ο Θεός καθόρισε τον τρόπο να θεραπεύονται.
που σημαίνει ο Θεός είναι ο Θεός του χρονισμού και εκείνος σχεδιάζει, εκείνος καθορίζει και εμείς ακολουθούμε δείχνοντας υπακοή σε αυτό που εκείνος σχεδίασε. Και καθώς οι Ισραηλίτες κοιτάγανε στο χάλκινο φίδι, θεραπευόντουσαν. Γι' αυτό λέει στο κατά Ιάννη 3ο κεφάλαιο, όπως ο Μωυσής ύψωσε το χάλκινο φίδι μέσα στην έρημο, έτσι πρέπει να υψωθεί ο Υιός του ανθρώπου για να μην χαθεί κανένας άνθρωπος. Και ξέρουμε ότι αυτό το χάλκινο φίδι ήταν μια προφητική αποκάλυψη και μια προφητική εικόνα για αυτό που θα έκανε ο Ιησούς επάνω στον Σταυρό. Γιατί ξέρουμε ότι το φίδι είναι, τι γίνεται, είναι σύμβολο της αμαρτίας. Γιατί ο Σατανάς στη γέννηση χρησιμοποίησε το φίδι για να αγγίξει και να τσιμπήσει τον άνθρωπο και να φέρει την αμαρτία και να φέρει την πτώση. Και ο Χριστός επάνω στον Σταυρό έγινε κατάρα. Έγινε αμαρτία για να μπορούμε να κοιτάξουμε σαν τον Ισραήλ στο χάλκινο φίδι που ήταν μια εικόνα του Ιησού, και καθώς εμείς κοιτάμε στον Ιησού μπορούμε να θεραπευτούμε στη ζωή μας, γιατί ο Ιησούς είναι η θεραπεία του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Απ' τη μία βλέπουμε την αυστηρότητα του Θεού, τι κάνει, τιμωρεί το λαό του, κρίνει την παράβαση. Κρίνει τον εγωισμό. Αηδιάσανε από το μάνα του Θεού. Αηδιάσανε. Η δικαιοσύνη του Θεού τι κάνει? Αμέσως κρίνει την παράβαση. Τα φίδια του συμπάνε και πεθαίνουνε. Και απ' την άλλη η χάρη του Θεού. Φτιάξε το χάλκινο φίδι. Και ο κάθε ένας που θα κοιτάξει στο Χριστό θα θεαπευτεί. Ο Θεός σχεδιάζει και ο άνθρωπος υπακούει και κοιτάει με πίστη. Ο Θεός καθορίζει και εμείς ακολουθούμε με πίστη αυτό που σχεδίασε ο Θεός. Γι' αυτό και ο Θεός επάνω στο Σινά με τον Μωυσή του έδωσε εντολή και σχεδίασε ο ίδιος ο Θεός όλη τη σκηνή του μαρτύρου, τα πάντα. Που σημαίνει ο Θεός τα σχεδίασε όλα και εμείς ακολουθούμε με πίστη αυτό που σχεδίασε ο Θεός, το δεχόμαστε, υποκλεινόμαστε και τότε η χάρη του Θεού μας θεραπεύει. Αν κάποιος Ισραηλίτης πήγε να αγνοούσε το χάλκινο φίδι του Μωυσή, τι θα έκανε? Θα αγνοούσε την εντολή και τη φωνή του Θεού. Και σίγουρα δεν θα μπορούσε να θεραπευτεί. Γιατί ξέρουμε όταν κάτι αγνοεί το Λόγο του Θεού, την εντολή του Θεού, τότε ο Θεός δεν μπορεί να το αγγίξει, το παραβλέπει. Αλλά οτιδήποτε τιμάει την εντολή του Θεού. Γι' αυτό και ο Ιησούς ήταν Υιός υπακοής. Ο Θεός πηγαίνει μπροστά και εμείς ακολουθούμε από πίσω. Ο Θεός σχεδίασε μέσα στο Λόγο Του και εμείς δεχόμαστε με υπακοή και αγάπη πραγματικά για να μπορούμε να δεχτούμε από τον Κύριο στη ζωή μας αυτό που έχει ετοιμάσει πραγματικά με τον Χριστό στη ζωή μας, έτσι. Για να πάμε στη Γέννηση στο 3ο κεφάλαιο λίγο να δούμε κάτι. Γέννηση 3ο κεφάλαιο. Το βρήκαμε? Προσέξτε τι λέει ο λόγος του Θεού για το φίδι. Και το φίδι μάλιστα το φρονιμότερο από όλα τα ζώα του χωραφιού που έκανε ο Κύριος ο Θεός, και το φίδι είπε στη γυναίκα, στα αλήθεια είπε ο Θεός, να μην φάτε από κάθε δέντρο του παραδείσου. Και η γυναίκα είπε στο φίδι, από τον καρπό του δέντρου του παραδείσου μπορούμε να φάμε, από τον καρπό όμως του δέντρου που είναι στο μέσο του παραδείσου ο Θεός είπε να μην φάτε από αυτό, μήτε τον αγγίξετε και να μην πεθάνετε. Και το φίδι είπε στη γυναίκα, σίγουρα δεν θα πεθάνετε, αλλά ο Θεός ξέρει ότι την ίδια ημέρα που θα φάτε από αυτό τα μάτια σας θα ανοιχτούν και θα είστε σαν θεοί γνωρίζοντας το καλό και το κακό. Τι λέει ο λόγος του Θεού? Ότι το φίδι ήταν το φρονιμότερο από όλα τα ζώα του αγρού. Τι κάνει σήμερα ο διάβολος? Χρησιμοποιεί φρόνημα ωραία πράγματα για να τσιμπήσει τον κόσμο. Θα δούμε πάρα πολύ καλούς ανθρώπους με ωραία προσωπικότητα, καλές συμπεριφορές, και όταν πραγματικά τους μιλάς για τον Χριστό δεν μπορούν να δεχτούν τον Χριστό. Που σημαίνει κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να σωθεί, να δικαιωθεί με καλά πράγματα αν πρώτα δεν δεχτεί τον Ιησού στη ζωή του. Γι' αυτό και ο διάβολος δεν χρησιμοποιεί παράλογα πράγματα. Γι' αυτό σηκώνονται στον κόσμο κινήσεις που μιλάνε για καλά πράγματα αλλά όχι για Χριστό. Και εμείς ξέρουμε ότι χωρίς τον Χριστό κανένας δεν μπορεί να ευχαριστήσει τον Θεό. Κανένας δεν μπορεί να πάει στον Θεό.